Γιατί με έφερες εδώ, λέγε. Ηρέμησε. Τι να ηρεμήσω ρε, λύσε με. Το κεφάλι μου. Με χτύπησες. Θα μου μείνει σημάδι. Θα μείνει σημάδι γαμώτο, θα κάνω καρούπαλο. Γιατί με χτύπησες ρε τσόγλα, ναι. Αφού ούρλιαζε σαν να σε σφάζουνε. Τι θες να κάνω ρε γελίε, αφού μου έκανες στο σπίτι μου με το όπλο. Εντολές εκτελούσα. Στακά, θα καλείσαι με γιατί... Είσαι με... Κοίτα να χαλαρώσεις, γιατί θα περάσουμε πολλές ώρες εδώ. Βοήθεια! Με έχουνε παγάγει! Βοήθεια! Μ' ακούτε! Βοήθεια! Άδικα ξυλαρικιάζε, δεν πρόκειται να σ' ακούσει κανείς. Πού πας, Στάκα! Στάκα, μη με αφήνεις μόνη μου, Στάκα! Στορκίζομαι, δεν θα ξαναφωνάξω, Στάκα! Γύρνα πίσω, Στάκα! Τι είναι εδώ μέσα? Κάτι περπατάει εκεί στο πάτωμα. Στάκα! Έχει μεγαλοπούλα και με μουρταδέλα. Με δουλεύεις? Πρέπει να φας κάτι. Το λαρίκι θα σου φάω. Λέγε, τι θες από μένα να τελειώνουμε. Λεφτά, λέγε, ακούω πόσα. Αλλά ένα σου λέω, δεν θα προλάβεις να ξοδέψεις. Εγώ δεν θέλω τίποτα. Το αφεντικό μου σε θέλει για την ασφάλειά του. Ο Μάτσουλας, αυτός έβαλε να με απαγάγεις. Μέχρι να ξεκαθαρίσει τη θέση του με το φόνο του Αποστόλη, σε χρειάζεται για πισινή. Α, το καθήκη. Και δεν μου λες ρε Στάκα, ξέρει ο Μάτσουλας ότι το παίζει διπλό ταμπλό, ότι εσύ τον κάρφωσες. Όπα, μπάστα. Εγώ κάρφι δεν είμαι. Είχα το όπλο του Λάζαρου μέσα στο στόμα μου και το ψυχάκι από το Ζαγκλόντ έτοιμο να μου χυμίξει. Και είπα, μάλλον ο Μάτσουλας το έκανε. Και αυτοί το δέσανε κόμπο. Αλλάζει κάτι? Το θέμα είναι ότι και λάιδισες. Και αν το μάθει... Άρε Σιλβί, σε είχα για πιο γάτα. Όλα τα ήξερε ο Μάτσουλας. Γιατί έστειλε εμένα να σου χτυπήσω το κουδούνι? Γιατί ήξερε ότι σε μένα θα ανοίξεις. Και να σου πω και κάτι άλλο. Λίγο έξυπνα να αφαιρθούν οι δικοί σου, εσύ θα τις καπουλάρεις μια χαρά. Εγώ όμως είμαι καμένο χαρτί. Μόλις τελειώσει η δουλειά, θα με ξεβράσει το τουρκολίμανο. Όχι, στορκίζομαι, θα σε καλύψω εγώ. Θα δουλέψεις για μας. Λύσου όμως τώρα, σε παρακαλώ. Πίχλα έχει εδώ μέσα. Σπηριά θα βγάλω, μη κοιτίες θα πάθω. Σε ευχαριστώ, θα στο χρωστάω για πάντα, σε ευχαριστώ. Για να φας, Ελλήνο. Δεν σε ταΐζω και στο στόμα. Καθήκη. Κανόνισε. Μεγαλοπούλα, η μουρταδέλα έχει πολλά λιπαρά. Μήπως σκέφτηκες να φέρεις καμιά σοκολατίτσα? Αφυδατώθηκε το δέρμα μου. Τι περιμένουμε? Να αρχίσουν να σε ψάχνουμε. Και έπρεπε να με απαγάγεις από το πρωί, ρε ηλίθιε. Έλα τουλάχιστον κανένα μισάωρο πριν φύγω για το μαγαζί. Τα παράπονά σου στο Μάτσουλα. Όταν σε έβαλα να απαγάγεις την άλλη, τα σκάτωσες. Στη δική μου την απαγωγή βρήκες να κάνεις τον επαγγελματία.
Παίρνεις τον αέρα σου. Άσε με! Άσε με! Άσε με κάτω! Άσε με! Θα το μετανιώσεις, Τάκα. Άσε με, είπα κάτω, άσε με! Άσε με! Αου! Αου! Δεν είναι ανάγκη να μου φέρεις έτσι. Εντός τα πόδια σου. Τελείωνε. Καλά, δεν με λυπάσαι καθόλου. Νόμιζα πως εμείς οι δύο ήμασταν φίλοι. Αου! Δεν το έχεις καταλάβει ότι από όλα τα ρεμάλια του Μάτσουλα σε έχω ξεχωρίσει. Τυχαία σε διάλεξα. Καθόλου τυχαία. Είμαι ο πιο κλανιάρης από όλους. Φιλάσαι τον Μάριος και πολύ καλά κάνεις. Είσαι έξυπνος. Και εγωιτευτικός. Ναι, καλά. Θα την δώσεις τα πόδια σου. Ναι, αλλά όχι πολύ σφιχτά. Θα μου κάνει σημάδι. Δεν είναι κρίμα αυτά τα πόδια να έχουν σημάδι? Κρίμα είναι. Αυτά τα πόδια είναι για χάδια. Για φιλιά. Όχι για σκοινιά και αγριάδες. Με ταράζεις. Μ' ακουμπάς και ανάβω. Σιλβί, παίζεις με τη φωτιά. Αυτή τη φωτιά περιμένω τόσες ώρες, αλλά ούτε σπίθα δεν βλέπω. Δύο πράγματα μπορούν να συμβαίνουν. Ή είσαι πολύ κύριος, ή αδελφή. Το παρελθόν σου μόνο σε κύριο δεν ταιριάζει, άρα... Πες με ό,τι θες εκτός από αδερφή. Αυτό δεν το σηκώνω. Αποδείξεις, Τάκα, αποδείξεις, όχι λόγια. Στα λόγια όλοι είναι επιβίτορες. Εδώ με έχεις. Στο πιάτο έτοιμη. Αχ, απόδειξε εδώ. Έτσι, έτσι, άντρα μου, έτσι. Συνέχισε, άντρα μου. Συνέχισε. Έτσι. Ναι, αφεντικό. Όλα καλά. Ναι, πολύ υπάκουοι. Και πολύ πρόθυμοι, ναι. Ο Μάσουλας είναι, δώσ' τον. Θέλει να σου μιλήσει, να στη δώσω. Οκ. Όχι, είπε. Πού είχαμε μείνει? Δεν ξέρω για σένα. Εγώ ολοκλήρωσα. Τι ώρα πήγε? 3:20. Πριν 10 λεπτά με ρώτησες. Μη χασμουριέσαι, ρε ανέστητε. Εγώ υποφέρω και εσύ χασμουριέσαι. Γιατί αργούνε έτσι? Πολλοί δεν αργούνε. Σε λίγο ξημερώνει. Αντί να γκρινιάζεις, δεν κάνεις καμιά προσευχή να τα βρούνε? Γιατί αλλιώς θα πρέπει να... Πρέπει να. Άστο, δεν θες να μάθεις. Λέγες Τάκα, μην παίζεις μαζί μου, στάχω που στάχω μαζεμένα. Αν δεν τα βρούνε, θα πρέπει να σε ξεκάνω. Για παραδειγματισμό. Και αν δεν σταματήσεις την γκρίνια, θα το κάνω με μεγάλη μου χαρά. Όλα εντάξει. Ας την να φύγει. Όχι. Τι όχι, είσαι με τα καλά σου? Να τη φέρει εδώ να φιγουρευτούμε ότι είναι καλά. Σωστά. Πώς ξέρουμε ότι δεν την έχετε καθαρίσει? Λίγη εμπιστοσύνη παραπάνω δεν βλάπτει. Ακούς, φέρ την στο σελεπιτσαρί τώρα. Σε περιμένουμε. Μίλατε το τηλέφωνο αφεντικό, μίλησε. Παρακαλώ, μήπως μπορώ να της μιλήσω, Θεόφιλε? Δώσ' τη Σιλβί. Ναι. Σιλβί. Θράσο. Τι στο διάλογο κάνει τόσες ώρες? Είστε τελείως άχρηστοι. Έπρεπε πρώτα να ξεκαθαρίσω κάποια πράγματα με τον κύριο Μάτσουλα. Ναι, τα ξεκαθαρίσαμε, εντάξει. Μην ανησυχείς, ηρέμησε. Θα σε ελευθερώσει, μου το υποσχέθηκε. Ο κύριος Τάκας θα σε φέρει εδώ αμέσως μόλις κλείσουμε το τηλέφωνο. Κλείστο τότε. Οκ, το κλείσα. Έλα, λύσε με. Τι κάνεις, δεν άκουσες τι είπε? Πρέπει να με πας εκεί. Έλα, λύσε με. Αυτό δεν γίνεται. Καλά, πήγαινε με δεμένη τότε. Τόσες ώρες άντεξα. Για μισή ώρα παραπάνω δεν χάλασε ο κόσμος. Κουνήσου, θα φύγουμε. Με το που θα σε πάω, θα με μπαγλαρώσουνε και θα με φάει το μαύρο σκοτάδι. Όχι. Ναι, δεν καταλαβαίνω που το πας. Και στο φινάλε χέστηκα. Έτσι πως τα έκανες, καλά να πάθεις. Έλα, πάρε με στα χέρια ή τουλάχιστον λύσα μου τα πόδια. Έλα. Κάνε κάτι τέλος πάντων, μην κάθεσαι έτσι και με κοιτάς σαν ηλίθιος. Θα έρθεις μαζί μου. Τι? Και μόλις είμαι ασφαλής, εγώ θα αφήσω και σένα. Άσε, πλάκα μου κάνεις. Στάκα, γλιστράω. Τι κάνεις? Άσε με. Άσε με κάτω, το μετανιώσεις, Στάκα. Άσε με κάτω τώρα. Άσε με. Στάκα, άσε με. Στάκα, σταμάτα. Έτσι, μπράβο. Λύσαμε τώρα γιατί παρατάδειξε το αστείο. Μην τολμήσεις να βάλεις αυτή την πίχλα μέσα στο στόμα μου.
Βοήθεια! Εδώ! Βοήθεια! Έλα εδώ! Με την κουβέρτα, έλα! Ας τον διάλο ρε καθήκια! Ωραίο. Εδώ? Ναι. Ένα τηλεφώνημα σας παρακαλώ, είναι επίγον. Έλα ρε παιδάκι μου, δεν σου φάω το τηλέφωνο, Καρμύρη! Σκουμάτα. Λάζαρε! Δεν ξέρω που είμαι, τσακιστείτε να με βρείτε! Τι είναι εδώ, που είμαι? Τι είμαι εδώ, τι είναι εδώ, πού είμαι? Στο καρνάιο. Στο καρνάγιο. Δεν ξέρω, έχει πολλά. Σε ποιο καρνάγιο? Μίλαντε, τι κοιτάς? Στο Λαύριο. Στο Λαύριο. Στο Λαύριο. Τελειώσανε, να πάω να πάρεις. Θέλεις και ένα καφεντάκι? Το κινητό σου θέλω. Πάλι. Άιντε. Πάρ' το. Νάτι. Αυτός που είναι μαζί της την έβαψε. Σιλβί. Ποιος είναι αυτός, σε πείραξε? Είσαι καλά? Πώς να είμαι καλά, ρε γελίε! Πώς να είμαι καλά! Με βλέπεις καλά! Φύγε και εσύ από εδώ. Ακόμα εδώ είστε εσείς. Δεν σας είπα να τσακιστείτε, να φύγετε. Θέλω να ηρεμήσω και όσο βλέπω τα μούτρα σας, αυτό δεν γίνεται. Περιμένουμε το αφεντικό. Σκατά αφεντικό, έτσι είναι τα αφεντικά. Αν ζω Αποστόλης, θα τολμούσε κανείς να με αγγίξει. Όχι να με απαγάγει, να με αγγίξει. Από τη ρίζα του κούβε το χέρι. Το ίδιο θα πάθει και ο Στάκας, ο λόγο μου. Άσε ρε τις παλικαριές. Σας την έφερε κανονικότατα ο Στάκας. Σας έπιασε στον ύπνο. Εσένα έπιασε τον ύπνο και εμείς χάσαμε το δικό μας να ψάχνουμε να σε βρούμε. Μη μας τη λες και από πάνω. Ρε άντε μου στο διάολο. Σιλβί, ανησυχήσαμε δηλαδή όλοι πάρα πολύ. Βέβαια, δεν συγκρίνεται αυτό που περάσαμε εμείς με αυτό που πέρασες εσύ, αλλά αισθάνομαι την ανάγκη να σου ζητήσω συγγνώμη. Βέβαια, εμείς κάναμε ό,τι μπορούσαμε, αλλά συγγνώμη. Ελπίζω τώρα να είσαι καλά. Όχι, ρε, δεν είμαι. Νόμιζα ότι είχα να κάνω με άντρες, όχι με γυναικούλες. Και το θράσος να το αλλάξει, δεν σου ταιριάζει. Το θρασίμι σου πάει καλύτερα. Ό,τι μπορούσα έκανα. Ναι, το έμαθα, μου το είπαν τα παιδιά. Δώστε τη χέρια με το μάτσουλα. Σκότωσε τον αδελφό σου και σου του δώσει το χέρι σου. Μα μου ορκίστηκε ότι δεν το έκανε αυτός. Ορκίστηκε στη μάνα του. Και όταν ο Μάτσουλας ορκίζεται στη μάνα του, λέει αλήθεια. Ο Θεόφιλος είναι. Ο Θεάφιλος, γίνεται και φιλαράκια. Μα αυτό δεν θέλαμε από την αρχή. Αυτό δεν θέλαμε, ρε παιδιά. Και αυτό που έγινε με μένα, το αφήσει να περάσει έτσι. Τι να κάνω δηλαδή. Ό,τι θα κάνω και ο Αποστόλης. Τα λουλούδια θα τα πήγαινε στον τάφο του Μάτσουλα, δεν τα έφερνε σε μένα. Σιλβί. Έξω τώρα, ρε, αλέ. Σιλβί. Αλέ, είπα έξω, έξω. Η Σιλβί δεν είναι παιχνιδάκι κανενός. Θα τη βρω εγώ, ρε, την άκρη. Θα μου το πληρώσει αυτό. Ψυχραιμία. Ο Θεάφιλας. Έλα, έξω. Με πραλίνα είναι. Φυσικά. Τέλος καλό, όλα καλά. Με δουλεύεις. Εντάξει, ταλαιπωρήθηκες, το καταλαβαίνω, αλλά τα πράγματα μπήκαν στη θέση τους. Θέλω να βγει από τη μέση. Ο Θράσος. Μου βάζεις ιδέες. Για το Μάτσουλα λέω. Να τον φάμε δηλαδή. Ελληνικά μιλάω. Κάτσε ρε Σιλβί, γιατί με μπερδεύεις. Εσύ δεν επέμενες να συνεργαστεί ο Αποστόλης με τον Μάτσουλα και με έβαλες να μεσολαβήσω για να τα βρούνε? Άλλο Αποστόλης, άλλο Θράσος. Τώρα που ο Μάτσουλας είδε με ποιον έχει να κάνει, θα το εκμεταλλευτεί. Θα μας παίρνει τις δουλειές κάτω από τη μύτη. Σε αυτό δεν έχεις άδικο. Ποτέ δεν έχω άδικο εγώ. Και πέρα από όλα αυτά μου φέρθηκε σαν να είμαι σκουπίδι. Δεν το αφήσω εγώ αυτό να περάσει έτσι. Και ποιος θα τον φάει? Οι δικοί μας δεν θα δεχτούν τη δουλειά.
Κάνεις αγωγή. Πλήρωσέ τους με τα φράγκα που έχεις κρατήσει για πάρτι σου. Ή μήπως νομίζεις ότι τρώω κουτόχορτο? Κουτόχορτο, όχι, αλλά τα σοκολατάκια τα τσάκισες. Και ξέρεις τι λένε για τη σοκολάτα? Ότι πειράζει το σηκώτη. Ότι είναι υποκατάστατο. Σου λείπει το σεξ. Δεν θες να σε βοηθήσω να κόψεις τα σοκολατάκια? Προτιμώ μια καλή πραλίνα από σένα στο κρεβάτι μου. Αλλά τώρα θέλω να χαλαρώσω. Έλα. Η γυναίκα σου το σήκωσε. Την άκουσα λίγο τσιτωμένη. Μήπως πήρασα κατάλληλη στιγμή? Ήθελα να σου στήσω συγγνώμη για τον τρόπο που σου φέρθηκα. Και ήσουν τόσο γλυκούλης με τα λουλούδια. Θα με συγχωρέσεις? Τώρα που μου πέρασαν τα νεύρα, νομίζω ότι έχεις δίκιο. Μας συμφέρει να τα έχουμε καλά με το Μάτσουλα. Αυτό ήθελα να σου πω. Θα τα πούμε το βράδυ. Φιλιά. Άντε, για τώρα, ναι, για. Όλα καλά? Τίποτα δεν πάει καλά. Μπορώ να βοηθήσω? Όχι, δεν έχει να κάνει με τη δουλειά. Πάντως, ευχαριστώ. Προβλήματα με το σπίτι? Εγώ φταίω εγώ. Ούτε η Λένα, ούτε τα παιδιά. Μόνο εγώ. Έλα, χαλάρωσε. Έλα. Όχι, εντάξει, δεν είναι ανάγκη. Χαλάρωσε που σου λέω. Χαλάρωσε. Όλο το στρες συσσωρεύεται εδώ. Ναι. Στον αυγένα και στους ώμους. Μην παίρνεις όλο το βάρος πάνω σου. Μάθε να αγαπάς τον εαυτό σου. Να αγαπάς το θράσο. Έτσι. Νιώθεις την ένταση που φεύγει? Τη νιώθω. Ας μην είναι για κακό. Ας μην είναι για κακό. Εμπρός. Ναι. Ο ίδιος. Τι? Πότε? Ναι. Ευχαριστώ. Τι έγινε? Θεόφιλος. Ο Μάτσουλας τι? Καρδιά. Τι καρδιά? Σφαίρα στην καρδιά εννοείς? Όχι, έμφραγμα. Ρε το φουκαρά. Τι είμαστε, λέω, Απ' τη μια στιγμή στην άλλη. Όπα, για να καταλάβω. Ο Μάτσουλας πέθανε από έμφραγμα? Δεν πέθανε ο άνθρωπος, χτυπά ξύλο. Στην εντατική είδε. Α, δεν πέθανε? Όχι. Εσύ χτυρπιά. Συμβεί. Μα πια, η κολοφαρδία του δεν έχει όρια. Εντάξει, καταλαβαίνω ότι πέρασες δύσκολες στιγμές εξαιτίας του, αλλά μην φτάνουμε και στα άκρα. Ποια άκρα εννοείς? Να μην παρακαλάμε για το θάνατό του. Ναι, δίκιο, όχι, έχεις δίκιο. Απλώς προσπαθώ να το ξεπεράσω, αλλά δεν είναι εύκολο. Ένα λάθος να γινότανε, τώρα θα ήμουν νεκρή. Αρκετά πέρασε απόψε, με συγχύεις κι εσύ. Άσε εκείνο το βρώμικο λέμαργο βλέμμα του Στάκα. Εγώ δεμένη ανήμπορη πάνω στο στρώμη και εκείνος να με τρώει με τα μάτια του. Τι, σε πείραξε? Όχι, παίρνει σε παρακαλώ. Άπλωσε χέρι πάνω σου. Όχι, αυτή τη φορά στάθηκα τυχερή. Την επόμενη όμως. Ποια επόμενη? Κάθε 3 και λίγο θα σε απαγάγουν. Όσο ζούσε ο Αποστόλης μου, έπρεπε να του παίρνεις την άδεια ακόμα και για να μου μιλήσεις. Συγχωρείς δηλαδή τώρα, αλλά αυτό είναι καλό. Εντάξει, δεν λέω υπερβολικό, αλλά θέλω να πω. Είχα κάποιον να με προστατεύει. Τώρα. Κοίταξε, Σιλβί. Εντάξει, εγώ δεν είμαι Αποστόλης, βέβαια. Αλλά θα κάνω ό,τι περνάει από το χέρι μου. Ναι, τι? Και όχι μόνο εγώ. Θέλω να πω. Έχεις τον Ζακλόντ, έχεις τον Λάζαρο, τον Ερίκο. Αλήθεια. Μην ανησυχείς. Θα σε προσέχουμε εμείς. Μην ανησυχείς. Αφεντικό, τα μάθει για το μάτι του. Με ειδοποίησαν. Είναι ένα κρίσιμη κατάσταση του. Τι έγινε, ρε? Τι έπαθε? Ποιος δεν ξέρει, βγάζει άκρη το Ζαν Κλοντ. Λοιπόν, πάω μέσα. Αν θέλεις κάτι, πες μου. Ευχαριστώ. Δεν έχασες χρόνο, βλέπω, Μίλτο, τι σου λέγε το σούργελο? Θέλει ποσοστό από τις μπόμπες, λέει, αλλιώς θα με δώσει το αφεντικό. Σκατόπραμα. Τι της είπες? Ότι πρέπει να σε ρωτήσω πρώτα. Τι? Πλάκα κάνω. Για τόσο μαλάκα με έχεις. Ναι, και κομμένες οι κουβέντες μαζί της. Και αν τολμήσει να ανοίξει το στόμα της στο θράσο, θα της το κλείσω μια για πάντα. Ευκαιρία ψάχνω. Γεια σας.
Βρε καλώς τον, γέλα και σε ήθελα. Να πάρω ένα ποτό. Μετά θα το χρειαστείς περισσότερο. Στα μαύρα τα μεσάνυχτα. Θα μου πεις τι συμβαίνει. Μισό. Εσύ πάλι γιατί κλαις? Δεν κλαίω. Αλλεργία έχω. Στο κέρατο. Σμαρό κόφτο. Μετά τον pitbull στην πόρτα, οι πελάτες εσένα βλέπουνε. Τους χαλάς τα μούτρα με αυτή τη διάθεση. Δεν σε ξαναδώ να κλαις. Φύγε τώρα. Εντάξει, μου πέρασε. Φύγε, παιδάκι μου, θέλω να μιλήσω με τον Ερίκο. Και άμα πούνε πελάτες. Θα τους αναλάβω εγώ. Φύγε, είπα, λέ. Γιατί είσαι τόσο τσιτωμένη? Εγώ περίμενα να σε βρω με ένα χαμόγελο στα αυτιά. Αλήθεια, γιατί? Μάτσουλας, τέλος. Έγινε η δουλειά. Άντε, μπράβο, τους πλήρωσες? Φυσικά, η συμφωνία, συμφωνία. Ναι. Σου τη φέρανε. Ο Μάτσουλας είναι στην εντατική. Τι? Συγγνώμη, τα παλτά? Μαζί σας. Έχουμε ανάψει το κλιματιστικό και θα κρυώσετε. Καλή διασκέδαση. Τι γλίτωσε ο κολόφαρδος? Δεν κατάλαβες. Τα λαμόγια που πλήρωσες δεν ρίξαν ούτε σφαίρα. Και πώς? Η εντατική? Θέλω να πω γιατί. Έμφραγμα. Πώς είπατε? Α, μάλιστα, ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ. Η κατάστασή του λέει είναι σταθερή, κρίσιμη, αλλά σταθερή. Κοίτα να δεις με τη σκαπουλάρι. Να το ευχόμαστε. Θα συμφωνήσω με το Θράσο. Στην υγεία του Μάτσουλα. Μήπως να τον επισκεφτούμε και στο νοσοκομείο, να του πούμε τα περαστικά από κοντά? Για να είμαι ειλικρινής, το σκέφτηκα κι αυτό. Πολύ καλή ιδέα. Στο κάτω-κάτω τι κι αν έγινε, συνεργάτης μας είναι. Α, δεν πάτε καλά. Καθόλου καλά. Σιλβί! Σιλβί! Άστη σε μένα, θα την πείσω. Πρέπει να πάμε στο νοσοκομείο, είναι σοφή κίνηση, πολύ σοφή. Σιλβί! Σιλβί! Είσαι μεγάλη γάτα. Εγώ το ξέρω. Εσύ το ξεχνάς ώρες-ώρες. Ποιο είναι το επόμενο βήμα? Τι έπαθες? Να έχουμε το νου μας με το Σούργελο. Ξέρει πολλά. Δεν είναι ανάγκη να μάθει κι άλλα. Ωραία. Φτάσαμε στο νοσοκομείο. Τι κάνουμε? Παίζουμε το ρόλο μας όσο καλύτερα γίνεται. Αγωνία για την πορεία της υγείας του και μετά παίρνουμε μάτι πόσοι τον φυλάνε. Και πώς θα τον φάμε? Αυτό στο πάνω μου, εσύ το νου στο θράσο, κάτι θα σκεφτώ. Δεν ξέραμε ότι θα έρθεις, θα σου είχα κρατήσει καλύτερο τραπέζι. Από εδώ και πέρα έτσι θα έρχομαι, ξαφνικά. Να προσέχουμε δηλαδή. Εσύ, Ερίκο μου, γιατί να προσέχεις, άλλοι πρέπει να προσέχουν. Τι θα γίνει, θα μου πάρεις παραγγελία ή πρέπει να κορακιάσω πρώτα? Δεν είμαι σερβιτόρα. Να στείλω κάποιον. Σύντομα, ναι. Κότα. Το κακό στο χειρότερο πάει σήμερα η νύχτα. Χαρή, πήγαινε πάρε παραγγελία από το 22. Έχω άλλη δουλειά τώρα. Αν θες να την έχεις και αύριο, πήγαινε πάρε παραγγελία από το 22. Τώρα. Για τα δίκη μου. Μιλτό, βάλει μια τεκίλα. Απ' την καλή. Sorry. Συνήθεια. Ποια είναι αυτή με τον Ερίκο? Κάτι μου θυμίζει. Η γυναίκα του θράσου. Α, ναι. Τη θυμάμαι από την κηδεία. Σαν να λέμε δηλαδή αφεντική είναι. Να μην λέμε μαλακίες. Βάλε άλλη μία. Ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, φίλοι μου, απόψε το πρώτο μου τραγούδι είναι αφιερωμένο σε μια καινούρια φίλη. Λένα μου, δικό σου. Πάμε, παιδιά, έλα να ανέβει ο πυρετός. Μια υποψία με έχει κυριεύσει, με έχει... Πότε γίνανε φίλες αυτές οι δύο? Εμένα ρωτάς. Δουλεύει υπογείωση η Μπουχρίτσα, σε όλα μέσα. Πρέπει να ξεπερδεύουν με δάφτη. Όπα Σιλβί, παραπήρες φορά. Δεν βιάζομαι. Όλα με τη σειρά τους. Τι έγινε, Λένα, έφυγε? Γιατί να φύγει. Μια χαρά περνάει. Δεν το πιστεύω. Αυτό πια. Τι κάνεις? Έλα, θέλω να σου πω. Άφησέ με, Χριστίνα. Προχώρα, ρε παιδί μου. Ρε θράσο. Σιγά. Προχώρα. Την τσάντα μου.
Αυτό πρέπει να το δούμε. Τι συμβαίνει? Πώς μπαίνεις έτσι, κοπέλα μου? Τι είναι εδώ το χωράφι του παππού σου? Έχω δικαίωμα να ξέρω τι γίνεται μέσα στο μαγαζί. Μπα και ποιος το έδωσε? Λένα! Τι θράσο, άκου έχει δικαίωμα. Πώς πρέπει να τις λέμε και τα οικογενειακά μας? Ζητούμε συγγνώμη αν πρόκειται για οικογενειακή υπόθεση. Συγγνώμη. Παρακαλώ. Έλα, Αγγέλα. Εντάξει ρε παιδί μου, το μάθαμε. Είναι και η Λένα εδώ πέρα. Σου είπε που είναι? Σε ποιο αστυνομικό τμήμα? Πού να βρω δικηγόρο τέτοια ώρα? Νομίζω πως μπορώ να βοηθήσω. Ναι, καλέ, σωστά. Έλα, Αγγέλα, σε αφήνω. Ερίκο, με σώζεις. Μπορείς να κάνεις κάτι? Αν μου εξηγήσετε περί τίνος πρόκειται, πολύ ευχαρίστως. Η αστυνομία συνέλαβε την Σιλβί, πέρασε έξω. Πόσες φορές θα στο πούμε, είναι οικογενειακή υπόθεση. Και εδώ είναι μαγαζί. Δεν ανακατεύουμε τα προσωπικά με τη δουλειά μας. Εσένα τα προσωπικά σου ήταν μέσα στη δουλειά και μιλάς. Λένα! Ας τη θράσω. Δεν θα κάτσω να τσακώθω σαν γυναικούλα. Αν είναι μόνο αυτοί οι δύο, θα τελειώνουμε γρήγορα. Κοντά τα χέρια σου. Συγγνώμη, τώρα αυτό είναι απαραίτητο. Όχι, όχι, είναι απαραίτητο. Ψάχτα μας. Ψάχτα μας εξονυχιστικά. Για περαστικά ήρθαμε και εσείς μας προσβάλλετε. Αφήστε τους να περάσουν. Αχ, Θράσο μου. Θα τον χάναμε το Θεόφιλο, θα τον έχανα το λεβέντι μου. Κουράγιο, κουράγιο. Ο Θεόφιλος είναι παλικάρι. Θα τα καταφέρει. Φραγμένες, λέει, όλες οι αρτηρίες. Ναι. Καθόλου άσκηση και κακή διατροφή. Καλά όλα τα άλλα. Αλλά κακή διατροφή. Ηρεμήστε, ηρεμήστε. Πώς να ηρεμήσω? Τι μου λένε δηλαδή? Ότι δεν φρόντιζε το παιδί μου? Ότι δεν του είχα πάντα τα καλύτερα? Αυτό μου λένε? Οι γιατροί τα λένε χήμα, δεν σέβονται τον πόνο του άλλου. Αλλά δεν σας κάνει καλό να είστε συνέχεια εδώ πέρα. Ελάτε μια βόλτα στο διάδρομο, να πάρετε λίγο αέρα, να πιείτε ένα νερό. Θα σας κάνω εγώ παρέα. Αχ, κοπέλα μου, σε παιδέψαμε κι εσένα. Δεν βαριέστε, περασμένα ξεχασμένα. Σημασία έχει να γίνει καλά ο Θεόφιλος. Ναι, ο πασάς μου. Ελάτε, ελάτε. Για λίγο, θα μείνει εδώ ο Θράσος. Ναι, ναι, πηγαίνετε εσείς, πηγαίνετε. Κύριε Γκίκα, δεν πρόλαβα. Κλείσε την πόρτα και ετοίμασε την απόλυσή σου. Το γιορτάζετε, παιδιά? Τι συμβαίνει, Θράσο? Ταραγμένο σε βλέπω. Είμαι. Κατέληξε ο Θεόφιλος. Δυστυχώς. Ο Θεός χωρές τον. Δυστυχώς για σας και βασιλεύει. Δεν το περιμένατε, Λοιπόν, ποιο ήταν το σχέδιο? Να τον βγάλετε από τη μέση και να την πληρώσω εγώ? Τι είναι αυτά που λες? Είμαι διακόπτης. Σιλβί, ποιο ήταν το σχέδιο? Ή δεν υπήρχε σχέδιο? Αυτοσχεδίαζες και με το οξυγόνο. Ποιο οξυγόνο, δεν καταλαβαίνω τι μου λες. Και τι θα καταφέρετε να βγάζετε το Θεόφιλο από τη μέση, Ψυχούλεν, ανθρωπάκι του Θεού. Ο Μάτσουλας. Ούτως ή άλλως η μάνα του κρατάει το τιμόνι. Αυτή αποφασίζει για όλα. Η γριά. Τώρα μολύ. Α, δεν είχατε ιδέα. Δηλαδή είστε πιο άσχετοι από μένα τελικά. Τι μέγερα. Σιλβί, αυτό που έχεις στο μυαλό σου βγάλ' το. Έτσι και πάθει τίποτα, κυρία Ευγενία, θα έχετε να κάνετε μαζί μου. Κανονίστε την πορεία σας από εδώ και πέρα. Και εσύ, Ερίκο, μη χαμογελάς, το εννοώ. Θα με δείτε όπως δεν με έχετε ξαναδεί. Γρήγορα ξεψάρωσε ο Θρασούλης και αυτό δεν μ' αρέσει καθόλου. Ούτε εμένα. Θέλει προσοχή το πράγμα. Αν πάψει να μας εμπιστεύεται, θα αρχίσει να ψάχνει τα πάντα. Και κάτι τέτοιο θα ήταν η καταστροφή μας. Τι προτείνεις? Να θολώσουμε τα νερά. Κι άλλο. Γιατί? Στέρεψες από μελάνι? Όχι βέβαια, αλλά με έχει κουράσει αυτή η ιστορία. Αν το μαγαζί είχε περάσει στα χέρια μου, τώρα τα πράγματα θα ήταν αλλιώς. Άντε πάλι. Πόσες φορές θα πούμε ότι μας βολεύει αυτή η κατάσταση? Εντάξει, το ξέρω. Απλώς μου είναι δύσκολο να το χωνέψω. Γι' αυτό διπλάρωσες τον Κατίνσκι. Τι ετοιμάζεις? Νόμιζες ότι δεν θα το μάθω, Μη χαμογελάς με αυτό το υφάκι, γιατί μου σπάς τα νεύρα. Σιλβί, σε αυτήν την ιστορία είμαστε μαζί. Μόνη σου θα σταθείς 1 χρόνο, 2, μετά? Μ' αφήνεις? Δεν διπλάρωσα κανένα Καντίνσκι. Α, ναι. Και αυτό το χαρτί με τα δικά σου γράμματα που λέει ότι ο Αποστόλης θα αφήνει όλα στο όνομά σου, τι δουλειά είχε στα χέρια του? Οκ. Το παραδέχομαι. Τον έβαλα να φτιάξει μια πλαστή διαθήκη. Αλλά το μετάνιωσα. Δεν μπορώ να στηρίξω όλη μου τη ζωή σε ένα ψέμα. Καλό. Δεν με πιστεύεις? Τότε γιατί δεν παρουσίασα τη διαθήκη? Θα μπορούσα να την κρύψω κάπου και κάποιος να την ανακαλύψει. Τι δεν τυχαία. Για να είμαι ειλικρινής, αυτό με μπερδεύει λιγάκι. Γιατί όπως πολύ σωστά είπες, πόσο θα αντέξω μόνη μου? 1, 2 χρόνια. Σε χρειάζομαι, Ρίκο. Χρειάζομαι έναν άντρα.
Επιτέλους το παραδέχεσαι. Χρειάζομαι έναν άντρα με τις δικές σου ικανότητες για συνεργάτη. Bye. Και πού να σου έλεγα να έρθεις με το πάσο σου. Τι τρέχει. Κοιμόμουν. Εγώ γιατί δεν κοιμάμαι, Μίλτο. Πού να ξέρω. Γιατί φροντίζω για το τομάρι μας. Λοιπόν, άκουσε με προσεκτικά, χωρίς ηλίθιες ερωτήσεις. Καταχωνιάζεις όσο πιο βαθιά γίνεται στην αποθήκη της μπόμπες και φέρνεις σε πρώτο πλάνο τα καθαρά. Οχ, θα μας κάνουν έφοδο. Είπα χωρίς ηλίθιες ερωτήσεις, γαμώτο. Και αν ο θράσος σου ζητήσει ατιμολόγια. Μας καρφώσανε. Καλά, καλά. Λέει. Αν σου τα ζητήσει, να του πεις ότι είναι στο λογιστή. Ότι δεν επιτρέπεται να έχεις τον πάρ τα βιβλία. Θα το χάψει. Δεν ψάχνα πολύ να σε βρω. Μια λογική ερώτηση έκανε. Θα το κάνεις να το χάψει. Εγώ σκέφτομαι και εσύ ενεργείς, αλέ τώρα. Πού πας, ρε ηλίθιε? Στην αποθήκη έχεις δουλειά. Οκ, μην τα παίρνεις. Νεύρα. Έλα, Ερίκο. Προς το παρόν ρίχνω ένα ξεσκόρισμα στα πάνω-πάνω. Φύλαγε τα ρούχα σου για να τα έχεις όλα. Περιμένω και τα δυο μαντρόσκυλα. Ελπίζω να μου κάνεις τους καμπόσους. Ξέρω πώς θα τους χειριστώ, Ερίκο. Μη με πατρονάρεις. Τσιμπούρι, θα έρθει και η σειρά σου. Λοιπόν, να στηριχτώ πάνω σας ή όχι? Να στηριχτείς. Να μιλάς για πάρτι σου. Να μην τη βοηθήσουμε. Το σχορεμένο το αφεντικό είπε να τη φροντίσουμε όσο γίνεται. Καλός μου. Το σχορεμένο το αφεντικό είπε να προσέχουμε τον αδερφό του σαν να είναι εκείνος. Αυτό μας ζητάει και η Θηλβή. Θηλβή. Μπράβο, Ζαν Κλοντ. Μπράβο. Τελικά εμείς οι δύο επικοινωνούμε. Και όταν λες αυτό το Θηλβή, με στέλνεις. Λοιπόν, Λάζαρε, αν ζω ο Αποστόλης μου, δεν θα το συζητάγαμε τώρα. Για το καλό του θράσου ενδιαφέρομαι. Το καλό του δηλαδή να τον αφήσουμε στην απέξω. Να κάνουμε ρεμούλες πίσω από την πλάτη του. Ποιες ρεμούλες? Θα συνεχίσουμε να κάνουμε ό,τι κάναμε και πριν. Θα του βγάζουμε το ποσοστό, αλλά δεν είναι ανάγκη να ξέρει από πού και πώς. Να τον προφυλάξω θέλω. Και γιατί σε πιάσε ο πόνος ξαφνικά, ρε Σιλβί? Ναι, αυτό ήθελα να το ρωτήσω κι εγώ. Είναι, ας πούμε, προθωπικό το ενδιαφέρον σου ή καθαρά επαγγελματικό? Για το μέλλον μας και για το μέλλον της δουλειάς ανησυχώ. Δεν είναι ανάγκη να τα ξέρει όλο ο θράσος. Δεν είναι ένας από εμάς, ούτε πρόκειται ποτέ να γίνει. Αν πάρει το πράγμα πάνω του, όλα θα γκρεμιστούν. Σε μένα το κάνει γαμότο! Με μένα τα έχει βάλει κολόπραγμα! Όλα καλά? Αστείευεσαι. Πώς μπορεί να είναι όλα καλά μετά από αυτό που έκανες? Γιατί μ' είδες να κάνω κάτι? Όχι, αλλά... Ποτέ δεν έχεις το δικαίωμα να με κατηγορείς. Το οξυγόνο μόνο του έκλεισε. Πού να ξέρω, εσύ έμεινες με το Μάτσουλα, εγώ παρηγορούσα τη μάνα του. Ωρες είναι τώρα να μου ρίξει και το φταίξιμο. Όχι, γιατί εγώ σε εμπιστεύομαι. Και σταμάτα να μου κάνεις μούτρα. Μούτρα. Σιλβί, νομίζεις ότι κάνω πεισματάκια? Θα αλλάξουν πολλά πράγματα εδώ μέσα. Έλα, μη μου θυμώνεις. Όταν θυμώνεις κάνεις ρητίδες. Σιλβί, με άκουσες? Θέλω πλήρη ενημέρωση. Και από σένα και από τον Ερίκο. Έσοδα και έξοδα όλων των επιχειρήσεων. Αυτό τώρα που κολλάει? Θέλω να ξέρω. Έχεις καμιά αντίρρηση? Θράσο με τσεκάρεις. Μου κάνεις έλεγχο. Αυτό μου λες? Δεν το πιστεύω. Εμένα? Να το πιστέψεις. Και η συνεργασία που έλεγες? Κι εγώ ηλίθεια σε πίστεψα. Εντάξει, Θράσο. Ή μήπως προτιμάς αφεντικό? Όχι, εγώ δεν ζήτησα. Όχι. Καλύτερα να κρατάμε τους τύπους. Εγώ φταίω. Αχ, κύριε Κοντρουμπά. Δεν αισθάνομαι καλά. Τι? Μήπως θα μπορούσα να φύγω λίγο νωρίτερα? Τα τραπέζια είναι όλα τακτοποιημένα. Δεν με χρειάζεστε άλλο. Θες να κάτσεις, να σου φέρω κάτι να πιείς? Όχι, ευχαριστώ. Σιλβί, δεν ήθελα να σε τσεκάρω. Μια απλή ενημέρωση ζητάω. Δεν ήθελα να σε ταράξω. Θα μου περάσει. Καληνύχτα. Καληνύχτα. Θα τα πούμε αύριο. Ναι, ίσως. Αντίο, κύριε Κουντρουμπά. Θα σε φτιάξω εγώ, Θρασούλη. Θράσο, συγγνώμη για όλα. Αχ, Θράσο. Τι έπαθε γάμο του? Πήρε χάρτα! Φύγετε από τη μέση. Σιλβί, γιατί το έκανες αυτό? Γιατί το έκανες? Χώστης κανένα χαστούκι αφεντικό. Τι? Βάλεις και το δάχτυλο στο στόμα να κάνει μετό. Άστησε εμένα.
Αφήστε με. Αφήστε με. Θέλω να πεθάνω. Αν πάθει κάτι, Σιλβί μου, θα σκοτωθώ. Θα το λέω, θα σκοτωθώ. Αλλά θα σκοτώσω κι άλλους. Θα πάρω μαζί μου πολλούς. Θα ξεκάνω Αθήνα, Πειραιά και προάστια. Γιατί έκανες τέτοια τρέλα? Φύγε. Μας τρόμαξες όλους, το ξέρεις. Κανένας δεν νοιάζεται. Όλοι είστε υποκριτές. Δεν έχω φίλους. Ποτέ δεν είχα. Μόνο ο Αποστόλης μου με αγάπησε. Με φρόντιζε. Νόμιζα ότι μπορούσα να σταθώ στα πόδια μου, αλλά όχι. Δεν αντέχω, μου λείπει. Μην κλαις, σε παρακαλώ. Όταν σε πρώτο είδα στα μάτια σου τα μάτια του Αποστόλη μου. Γεμάτα καλοσύνη, τρυφεράδα. Αυτό μου έδωσε δύναμη. Τώρα πια με κοιτάς με καχυποψία και μίσος. Αφού με μίσες κι εσύ, γιατί να ζω? Όχι, απλώς είμαι κουρασμένος. Όταν είμαι κουρασμένος αγριεύει το βλέμμα μου, αυτό είναι. Δεν τράβηξε για λίγα. Με κοροϊδεύεις? Όχι. Ναι. Ήθελα να βγάλω το Μάτσουλα από τη μέση, το παραδέχομαι. Μπορέσανε να σε έπεισε ότι είναι αθώος, εμένα όμως όχι. Να ζει αυτός και ο Αποστόλης μου. Αλλά δεν ήθελα να σε χάσω από φίλο. Δεν θα με χάσεις. Στο υπόσχομαι. Αλήθεια μου λες? Συγγνώμη. Έλα, Λένα. Γιατί τι ώρα είναι? Έμπλεξα με δουλειές. Καλά, μη φωνάζεις. Εντάξει, έρχομαι. Ο γιατρός είπε ότι μόλις αισθανθείς λίγο καλύτερα μπορείς να πας στο σπίτι. Θα σε πάει ο Λάζαρος με τον Ζακλόντ. Αλλά τώρα θα περάσω να σε δω. Φαίνεσαι πολύ καλύτερα. Είμαι. Και το χρωστάω σε σένα. Λίγα λεπτά αν καθυστερούσες να με πας στο νοσοκομείο, τώρα δεν θα μιλούσαμε. Αυτό δεν θέλω ούτε να το σκέφτομαι. Ούτε εγώ. Γιατί στέκεσαι όρθιος? Θα φύγω. Απλώς πέρασα να δω πώς είσαι. Κάτσε λίγο. Τόσο πολύ βιάζεσαι να το βάλεις στα πόδια. Δεν θέλω να το βάλω στα πόδια. Όποτε είμαι κοντά σου, αυτή την εντύπωση μου δίνεις. Ορίστε, έκατσα. Δεν σε κάθεσαι σε καρφιά. Χαλάρωσε. Σε ευχαριστώ για τα λουλούδια. Παρακαλώ. Δεν ήξερα αν θα έπρεπε να στα φέρω. Θέλω να πω, τα προηγούμενα μου τα έριξε τα μούτρα. Μην με παρεξηγείς. Είμαι παρορμητικός χαρακτήρας, εκδηλωτική, αλλά ειλικρινής. Και αυτή η ειλικρίνεια πολλές φορές μου έχει βγει σε κακό. Γι' αυτό πληγώθηκα όταν κατάλαβα ότι έπαψες να με πιστεύεσαι. Θέλω να μου υποσχεθείς ότι δεν θα ξανακάνεις καμιά τρέλα. Στο υπόσχομαι. Αλλά θέλω κι εγώ κάτι από σένα. Ναι. Αλλιώς θα παραιτηθώ από το ποσοστό μου στο μαγαζί και να ψάξω να κάνω κάτι άλλο στη ζωή μου. Μπορεί να είναι και καλύτερα. Η νύχτα με έχει κουράσει. Σιλβί, ούτε να το ξαναπείς. Πες μου τι θες και εγώ θα το κάνω. Θέλω να με υποσχεθείς ότι άλλη φορά δεν θα είσαι τόσο σκληρός μαζί μου. Συγγνώμη. Λένα. Έλα, Λένα. Και εδώ και στο νοσοκομείο πρόσεξε ότι αποφεύγεις να πεις την αλήθεια στη γυναίκα σου. Γιατί? Γιατί δεν χρειάζεται να την αναστατώσω γι' αυτό. Αυτό είναι η... Τι φοβάσαι? Δεν και φοβάμαι. Αφεντικό, ήρθε ο Ερίκος μαζί με την κυρία του. Τι είπες, μωρέ? Ήρθε ο Ερίκος με την κυρία Λένα. Η Λένα εδώ? Καλά, από πού και ως πού? Πώς με βρήκε? Πώς είσαι, Σιλβί μου? Καλύτερα. Βοήθησε με να σηκωθώ. Ζαλίζομαι λιγάκι.
Άκουσα καλά. Με είπε Σιλβί μου. Ναι, θα είπα. Το μου κομμένο για να μην χεστούμε. Ακού μου. Για να συνέλθουμε λιγάκι. Πολύ αέρα πήρες και αυτό δεν μ' αρέσει καθόλου. Ούτε πάρτι να είχαμε τόσο κόσμο μαζεμένο. Γιατί σηκώθηκες? Αισθάνομαι πολύ καλύτερα. Φράπα, έτοιμη για φωτογράφηση. Αν ήξερα ότι γίνεσαι έτσι μετά την απόπειρα, θα έκανα κι εγώ μια. Λένα! Αφεντικό, εμείς θα φύγουμε. Άμα χρειαστείς κάτι, ξέρεις. Πάμε, ρε. Πάμε που σου λέω. Πολύ ευγενικό εκ μέρους σου που ήρθες να με δεις. Δεν το περίμενα. Γιατί το περίμενα εγώ? Κάτσε να σου προσφέρω κάτι. Όχι, όχι, θα φύγουμε. Μα γιατί? Πρώτη φορά έρχεται γυναίκα στο σπίτι, να μην την περιποιηθώ. Καλά σου λέει, εσύ που έρχεσαι συχνά ξέρεις πόσο περιποιητική είναι. Πάμε. Μη σπρώχνεις. Δεν σπρώχνω, τραβάω. Τώρα θες να σκοτωθούμε μπροστά στους υπαλλήλους σου. Κυρία Κουτρουμπά, χάρηκα που σας είδα. Είσαι ο μόνος που χάρηκε. Να πάμε. Απίστευτη είναι. Καλά που σου ήρθε και την κουβάλη στο σπίτι. Όταν έχεις τέτοιες ιδέες να με ενημερώνεις. Στην είσοδο τη βρήκα. Ψέματα. Φαίνονταν ταραγμένη. Μάλλον τον ακολούθησε και τον είδε να μπαίνει στην πολυκατοικία. Α, γι' αυτό ήταν αρπαγμένη. Νομίζω ότι ο θράσος τα φοράει μαζί μου. Τι καημενούλα. Εγώ με το θράσο. Καλά, δεν είναι και τόσο περίεργο. Τι σοβαρολογείς. Μπορεί να μην είναι ο τύπος του άντρα που θα σε αναστατώσει, αλλά ξέρουμε και οι δυο ότι όταν θέλεις κάτι, αυτές οι λεπτομέρειες δεν σε απασχολούν. Μπορείς να μου πεις γιατί ακριβώς με κατηγορείς? Μου το κάνεις λιανά. Ξέρεις πολύ καλά. Σάλτα και επιδείξω, Ερίκο. Θα σε βόλευε να τον σέρνεις από τη μύτη. Νομίζω θα βόλευε και τους δύο. Αλλά η σωστή φράση αν το σέρνω από Σκάσε! Όλα έχουν τα ωριά τους. Ρε, άντε φεύγω που θα μου κάνεις και σκηνές ζηλοτυπίας. Μη μάθω ότι τα φτιάξες μαζί του. Και αν το μάθεις τι θα κάνεις ρε άντρα? Τίποτα δεν θα κάνεις ρε γελίε. Για άλλη μια φορά θα βάλεις την ουρά στα σκέλια. Παρακαλώ. Έχω ραντεβού με τον κύριο Κουτρουμπά. Με περιμένει. Σου φαίνεται να σε περιμένει? Μήπως ήρθαμε νωρίτερα? Όχι, στην ώρα μας ήρθαμε. Πείτε το ότι ήρθα. Ερίκος Γκίκας. Είμαι ο γιος του Βάγιου. Μάλιστα. Περιμένετε εδώ. Δεν μου κάνετε καλά η φάση. Είναι σαν να με θες για κράχτη. Μην το ξαναπείς αυτό. Για σένα το κάνω. Εγώ τη δουλειά θα την πάρω. Θες να σταματήσεις τα πηγαίνελα στην επαρχία? Μοίρα στο πάνω μου. Αφεντικό, έχει έρθει ο γιος του Βάγιου. Αργότερα. Εσύ λέει του πες. Γιατί μου τη πας, ρε Λάζαρε? Πες του, ναι. Να έρθει αμέσως, πες του. Έχει αργήσει. Έλα, κάντε την. Μην το ξαναπώ, κάντε την. Καλησπέρα. Μεγάλη μου τιμή που σας γνωρίζω. Ναι. Καθίστε. Ο πατέρας μου όλα αυτά τα χρόνια που δούλευε κοντά σας. Ο πατέρας σου ήταν γάτα στη δουλειά και με εξαιρετικό γούστο στις γυναίκες. Κάτι που από ό,τι βλέπω το κληρονόμησες. Ευχαριστώ. Θα ήμουν ευτυχής αν κληρονομούσα και τη θέση του δίπλα σας. Το ονοματάκι σου? Αργυρό. Η Αργυρό είναι της δουλειάς. Δικηγόρος? Όχι καλέ, τραγουδίστρια. Είπα κι εγώ. Πολύ καλή φωνή. Ναι, το βλέπω. Α, έχω σπουδάσει τραγούδι, μην νομίζετε. 2 χρόνια σολφέζ. Ναι, ξέρω, κρατικό, 2. Όχι αλήθεια, η φωνή της έχει μεγάλη έκταση. Το μπουρί είναι το τελευταίο. Άλλα μετράνε σε αυτή τη δουλειά. Το ποιο? Το λαρίγκι λέει, Ρίκο. Τη φωνή. Δεν τη μιλάς τη γλώσσα, μην μπεδεύεσαι. Ενώ εμείς μιλάμε ακριβώς την ίδια, Δεν μου είπατε τελικά όμως, τι απόφαση έχετε πάρει, θα αναλάβω το... Τράβα μέσα στο γραφείο και άμα βγάλεις άκρη εκεί με το χαρτομάνι, το συζητάμε. Ποιο γραφείο? Λάζαρε, δείξου στο μικρό το γραφείο. Ερίκος. Προτιμώ το Ερίκος. Εγώ ξέρεις πόσα προτιμώ και δεν τα έχω. Που είχα μείνει. Ότι μιλάμε την ίδια γλώσσα. Γεια σου. Και αυτό το αργυρό θα τα αλλάξουμε. Δεν κάνεις καριέρα με τέτοιο όνομα. Δεν κάνεις, Trust me, baby. Θα σε φωνάζω Σιλβί. Αργυρό, Silver, Σιλβί. Καλό. Το καλύτερο. Δεν πρόκειται να με έχεις ποτέ. Βάλ το καλά στο ξεροκέφαλό σου. Είχες την ευκαιρία σου και την έχασες. Το μόνο που σ' ένοιαζε ήταν η θεσούλα σου και τα φράγκα, τίποτα άλλο. Με κατηγορείς για ριβισμό εσύ?
Μεγάλο θράσος. Ένας καθαρεύουσα σε μένα. Με πασάρισες, παραδέξου το. Δεν είδα να ενοχλείσαι. Αντιθέτως, άρπαξες την ευκαιρία από τα μαλλιά. Αδίστακτη αυτό είσαι. Αδίστακτη και φτηνή. Α, όχι, Ερίκο μου. Αδίστακτη, ναι. Φτηνή όμως δεν υπήρξα ποτέ. Και μια και το φέρει κουβέντα, φρόντισα από εδώ και πέρα το ποσοστό μου να βγαίνει με ακρίβεια λεπτού. Δεν θα ανεχτώ άλλη ρεμούλα από σένα. Ένα τηλέφωνο να κάνω, να βρεθείς με τα μασούρια που μου κλέβεις, σφινωμένα στο μπουρί. Α, συγγνώμη, ξέχασα. Στο λαρίγι. Με απειλείς. Ξεχνάς πόσα ξέρω. Ακριβώς γι' αυτό σου λέω, να προσέχεις, γλυκέ μου. Αλλά τώρα, με κούρασες. Σιλβί, μην ξεκινήσεις πόλεμο μαζί μου. Θα χάσεις. Αλλά είπα. Στο διάολο! Όταν σπάω, εγώ πληρώνω. Δεν δίνω λόγο σε κανένα. Για τη ζωή μου λυπάμαι μόνο που τη χαράμισα για σένα. Τι γίνεται, γαμότο? Γιατί δεν βγαίνει ο Αλκέτας? Λες να έχουμε πάλι τα ίδια. Νόμιζα ότι έχει καθαρίσει. Μη μου λες τέτοια. Μη μου λες τέτοια. Όχι πάλι, γαμότο. Όχι πάλι. Γαμότο. Γιατρό χρειάζεται. Αποτοξίνωση χρειάζεται. Ναι, αλλά τώρα δεν προλαβαίνουμε. Τι είναι, κορίτσια? Όλες στο καμαρίνι μου. Είμαι τραβηχτικός, αλλά μία-μία, με σειρά προτεραιότητας. Να μη στα χρωστάω. Πόπε η φυλατσίλη στο διάδρομο και άμα δεις το θράσο ρίξει σύρμα. Εσύ βγες να πεις κανένα τραγούδι. Όχι και να καλύψω και το πρόγραμμα του Αλκέτα. Στείλε τον Αυγέρη. Πλάκα κάνεις. Θα πει βαρύ λαϊκό Αυγερής. Δεν βγαίνω καλύτερα από ανέκδοτα. Όχι καλέ. Πες καλύτερα κανένα τραγούδι από τα δικά σου. Το ίδιο κάνει. Λοιπόν, θα το καλύψω εγώ το κενό του Αλκέτα. Τουλάχιστον μέχρι ετοιμαστό μπορείς να βγεις στην πίστα πριν στραβώσουν οι πελάτες. Εντάξει. Αλλά θα μου το χρωστάς, να το ξέρεις. Δεν μπορώ να καταλάβω γιατί τον καλύπτεις. Γιατί είναι άρρωστος, Τζία, γι' αυτό. Και το μόνο που τη λείπει αυτή τη στιγμή είναι να χάσει και τη δουλειά του. Λοιπόν, αν δεν σε ήξερα καλά, θα έλεγα ότι έχεις καλή ψυχή. Χαμότο. Έλα, Λάζαρε, πού είστε? Άσε την εισπράξη κι εγώ είμαστε. Ο Αλκέτας χρειάζεται επειγόντως γιατρό. Γλίστρησε και έπεσε στο μπάνιο. Εσύ τι λες να έπαθε? Ναι, ας τα λόγια και ελάτε. Σφαίρα. Σιλβί. Και τι τα κάνεις αυτά, ρε γαμότο? Έχεις υποσχεθεί στον Αποστόλη θα το κόψεις. Θες να πεθάνεις, μωρέ, αυτό θέλεις? Όχι, κοριτσάρα μου. Καλά είμαι. Να, θα βγω στην πίστα και μια χαρά. Θα μου το πληρώσεις αυτό. Καλησπέρα σας. Το σίγουρο είναι ότι χάνω μακριά σας. Όλες αυτές τις στιγμές που μοιραζόμασταν. Σκοπεύω να περάσω σούπερ μαζί σας, έστω και για λίγο. Ένα θερμό χειροκρότημα για τους μουσικούς μας. Πάμε, παιδιά! Μπα. Πώς και έτσι, κύριε Θράσο, βγήκαμε από το καβούκι μας, ξεμητήσαμε. Ξεμητήσαμε, Τζία, ξεμητήσαμε. Κάποτε θα γινόταν κι αυτό. Βρε τις ρουφιάνιες, τις ειρήνες. Να προσέχεις, κύριε Θράσο, σε παρασέρνουν με το τραγούδι τους και σε καταβροκτίζουν. Μες στα δικά μου μεσάνυχτα χάνομαι και ψάχνω θαύματα. Χάνομαι μες στα δικά μου μεσάνυχτα. Χάνομαι τα χαράματα. Χάνομαι μες στα δικά μου μεσάνυχτα. Χάνομαι